Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Το θέμα της σημερινής μας συζήτησης είναι η παχυσαρκία. Η παχυσαρκία ως γνωστόν αποτελεί μάστιγα στις σύγχρονες κοινωνίες και σήμερα η κυρία Λαμπαδιάρη, η οποία είναι ενδοκρινολόγος και ειδική στο μεταβολισμό, καθώς επίσης και ο ειδικός παθολόγος κ. Μπαλαμπάνης, θα μας εξηγήσουν πώς μπορεί να αντιμετωπίζετε και αν υπάρχει κάτι καινούριο. Ευχαριστώ πολύ. Παχυσαρκία είναι η ύπαρξη υπερβάλλοντος σωματικού βάρους και ορίζεται ως δείκτης μάζας σώματος πάνω από 25 έως 30 στο φάσμα των υπέρβαρων ατόμων και πάνω από 30 BMI, δείκτη μάζας σώματος δηλαδή, το φάσμα των ατόμων με παχυσαρκία. Υπάρχει και η κεντρικού τύπου παχυσαρκία που πολλές φορές είναι πιο σημαντική, με περίμετρο μέσης πάνω από 88 εκατοστά για τις γυναίκες και πάνω από 100 εκατοστά για τους άντρες, που και αυτό για μας είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγων γιατί σχετίζεται με τις αρνητικές επιπτώσεις του υπερβάλλοντος σωματικού βάρους. Πρέπει να ανησυχήσουμε όταν ξαφνικά το βάρος αυξάνεται σταδιακά όλο και περισσότερο, όταν παίρνουμε δηλαδή έστω και λίγα κιλά κάθε χρόνο συνέχεια, και βέβαια πρέπει να ανησυχήσουμε όταν υπάρχουν συνοσηρότητες και επιπλοκές όπως ο διαβήτης τύπου 2, όπως προβλήματα από το αναπνευστικό, υπνική άπνοια, υπέρταση, δυσλιπιδαιμία, λιπώδες ύπαρ, καρδιαγγειακά νοσήματα, οστεοαρθρίτιδες, κατάθλιψη, υπογονιμότητα και πάρα πολλά άλλα στραβά που σχετίζονται με την παχυσαρκία, όπως ακόμη και ο καρκίνος σε πρώιμη ηλικία. Η παχυσαρκία είναι νόσος με βάση τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και γι' αυτό αντιμετωπίζεται και ως νόσημα, ως χρόνιο νόσημα. Πρώτα απ' όλα χρειάζεται ειδικό διατροφολόγιο εξατομικευμένο για κάθε ασθενή και δομημένα προγράμματα άσκησης, μακροχρόνια, γνωσιακή ψυχοθεραπεία ακριβώς για την συνολική αντιμετώπιση του λάθος τρόπου ζωής και όχι σπασμωδικά, και βέβαια με φάρμακα, γιατί όπως είπαμε είναι νόσος, όπως φάρμακα που έχουν πάρει έγκριση και από τον ΕΟΦ και από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων, όπως η λιραγλουτίδη, ο συνδυασμός ναλτρεξόνης βουπροπιόνης και η ορλιστάτη, και βέβαια σε συνδυασμό με την βαριατρική μεταβολική χειρουργική που κάτω από ειδικές συνθήκες και με συγκεκριμένες ενδείξεις μπορεί να μας βοηθήσει με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα σε εξειδικευμένα κέντρα ακόμη και στη χώρα μας. Πάντως είναι μια υπόθεση ομάδας επιστημόνων και μακροχρόνιας αντιμετώπισης. Τα τελευταία χρόνια έχει αναγνωριστεί η συνεισφορά του υπερβάλλοντος βάρους στην ανάπτυξη πολλών επιπλοκών και ως εκ τούτου η αναγκαιότητα έγκαιρης παρέμβασης. Επιπρόσθετα, η παιδική παχυσαρκία αποτελεί πλέον μάστιγα και στη χώρα μας, μια και μιλάμε για obesity years πλέον, όπως παλιά μιλάγαμε για πακέτα έτη στο κάπνισμα, η πρόσφατη όμως αναγνώριση της συσχέτισης των πολλών χρόνων ύπαρξης παχυσαρκίας σε ένα άτομο με πολλούς καρκίνους και η εμφάνιση των τελευταίων σε νεότερη ηλικία ακριβώς λόγω του βάρους έχει κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου. Επιπλέον, η αναγνώριση της συνύπαρξης παχυσαρκίας με την υπογονιμότητα και την ανάγκη για εξωσωματική γονιμοποίηση, αλλά και με διαταραχές προσοχής και συναισθήματος σε παιδιά και εφήβους, εντείνουν την ανάγκη της θεραπείας. Ελπιδοφόρο μήνυμα βέβαια είναι η προσπάθεια ανάπτυξης νέων φαρμάκων για την νόσο σε παγκόσμιο επίπεδο, που ελπίζουμε στα προσεχή έτη να δούμε και στην ελληνική αγορά. Μέχρι στιγμής τα δεδομένα δείχνουν ότι τα άτομα με παχυσαρκία δεν έχουν υψηλότερο κίνδυνο μόλις από τον νέο κορονοϊό, αλλά έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανίσουν επιπλοκές και χειρότερη έκβαση πιθανότητα εάν νοσήσουν. Η υιοθέτηση γενικότερα μιας υγιεινής διατροφής και σωματικής δραστηριότητας μακροπρόθεσμα και όχι βραχυπρόθεσμα μπορεί να οδηγήσει σε βελτίωση της ενωσιακής απάντησης σε διάφορα παθογόνα και ίσως και στο νέο κορονοϊό.